Καλησπέρα σας. Είμαστε ακόμα σε μια άλλη εκπομπή του Sky News. Σήμερα έχουμε μαζί μας τον καλεσμένο Γιώργη Αντωνιάδη, που θα μας πουλήσει ένα υπέροχο χαλί. Δείτε πώς πουλάνε χαλιά στις μέρες μας. Γεια σας. Απολαύστε αυτό. Αυτό το χαλί είναι τέλειο. Γιατί? Να το πάρει λίγο η κάμερα το χαλί, να το πάρει. Είναι τέλειο το χαλί, τον βλέπεις. Παρθενογραφή είναι, έτσι. Το έχω πλέξει εγώ να πω μέσες φορές, είναι τέλειο, έτσι. Θα σ' αρέσει, καταπληκτικό. Ωραίο είναι, ωραίο είναι. Γκρι να πούμε και αυτά. Άμα έχει κολλήσει σκατό στο τέτοιο, το πατάς πάνω και φεύγει κατευθείαν. Είναι τέλειο, μην γελάτε, είναι αλήθεια. Το έχω δει πολλές φορές την τηλεόραση, αυτό θα το κάνουνε. Ξέρω εγώ, με τσαβό. Με ένα χρήνο παιδί. Και να σας ρωτήσω, πόσο κοστίζει αυτό το χαλί? Αυτό το χαλί κοστίζει 300 ευρώ. Είναι πολύ καλό χαλί. Ναι, αλλά είναι πολύ ακριβό, κύριε Γιώργο. Είναι πολύ ακριβό, να ξέρει τι χρήση είναι αυτό. Το βάζετε από την πόρτα. Άμα έχεις πατήσει σκατά, τα βάζετε εδώ πέρα. Κατσίκας, γουρουνιό, γάτα, σκύλο. Όλα τα βάζετε εδώ και μετά το σκοπείς και τα διώχνεις. Παρακαλώ, κύριος καμπεραμάν, να μην μιλάει. Να μην μιλάει. Το βλέπετε, είναι τέλειο. Είναι βρώμικο γιατί το σκατό έχει κολλήσει πάνω. Δεν είναι τίποτα. Σκατά εμένα, του γιού μου, τις αδερφές μου, όλο το κεφταριό μαζεμένο είναι. Είναι τέλειο χαλί, έτσι είναι τέλειο. Και το έχω δώσει και στο δικό, είναι γνωστό παντού. Αυτό το χαλί όπως το βλέπουμε, πείτε μου, το αγοράζουν οι διάσημοι, οι celebrities? Το αγοράζουν οι celebrity, είναι η Beyoncé, όλο. Και ο Ομπάμα το γνωρίζετε τώρα που το μάθε. Πείτε μου, το έχει Ο Ομπάμα δεν κάνει να πούμε, δεν σου λέω ρε, απ' έξω, από το λευκό οίκο ρε, πρώτο ρε. Όπως μπαίνω λευκό οίκο, με είχε καλέσει ο Ομπάμα λευκό οίκο. Όπως μπαίνω μέσα, Ακριβώς. βλέπω στην πόρτα ένα ολόιδιο χαλί όπως αυτό. Ακριβώς, και έχει πάνω υπογραφή δικιά μου έτσι. Πού την έχεις υπογραφήσει εσύ? Εδώ είναι Δημητρόπουλος Γιώργος, αλλά δεν το βλέπουμε, είναι μικρό. Είναι μικρό και δεν το βλέπουνε. Μικρό στο μάτι, μεγάλο στο σκατά. Γιατί, Μέσα έτσι. σκατά. Έτσι εδώ, σκατό να πούμε να φάνε και κότες να πούμε, να φάνε και κότες, θα να πάνε. Είναι πολύ καλό χαλί, εξυπηρετικό, γαμάτο. Κύριε Τζόρτζ, εδώ πέρα έχει τσίχλα, τι είναι αυτό? Δεν είναι τίποτα μωρέ, έχει στο σκύλο να πούμε και έχει μείνει λίγο και... Εντάξει να πούμε, δεν είναι πρόβλημα αυτό, εντάξει. Το καταρρίζεις μετά, δεν είναι τίποτα. Σας ευχαριστούμε για τις παρουσίες, πολύ ωραία παρουσίαση. Να είστε καλά, να ξανάρθω. Κρατήστε μου ένα χαλί, Θα τα κρατήσω όταν θέλετε, θα τα δώσω την εκπομπή, όταν θέλετε. Ευχαριστούμε κύριε Γιώργο, χαρήκαμε που σας ακούσαμε. Να είστε καλά, πολύ καλά, να είστε καλά. Εδώ τελειώνει και πάλι άλλη μια εκπομπή μας. Αντίο από το Sky News. Καλή σας βράδυ.